Το ζητούμενο για την Καλαμαριά είναι αυτό που είπε ο Γιώργος προηγουμένως, το να σπάσει σε κοινότητες. Μπορεί να γίνει και σε ένα τέτοιο μεγάλο δήμο αυτό, και οι ίδιες οι κοινότητες να αποκτήσουν μια λειτουργία τοπική και στη συνέχεια να υπάρξει μια συνεργασία των τοπικών αυτών κοινοτήτων μεταξύ τους, έτσι ώστε να αλληλοτροφοδοτούνται, να συνεργάζονται, να επιλύουν προβλήματα. Αυτό θα ήταν το καλύτερο που θα μπορούσε να συμβεί. Εμείς προχωρήσαμε σε 5 τοπικές συνελεύσεις, έτσι τις ονομάσαμε, οι οποίες θα μπορούσαν να ήταν και παραπάνω. Σε ένα τόσο μεγάλο δήμο, η Καλαμαριά είναι το 1/100 της χώρας. Πληθυσμιακά. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, 100 Καλαμαριές είναι όλη η χώρα. Λοιπόν, θα μπορούσαν να γίνουν και περισσότερες τοπικές συνελεύσεις. Αυτό δεν μας πειράζει καθόλου. Θα ήταν πολύ λειτουργικό, πολύ δημοκρατικό και πολύ αποδοτικό και παραγωγικό. Γιατί το ενδιαφέρον για το επιμέρους αυξάνεται όταν υπάρχει σε τοπικό επίπεδο το ενδιαφέρον. Εκεί είναι αυξημένο. Θα το παρατηρήσουμε τώρα, θα πω ένα παράδειγμα. Σε μια γειτονιά, ας πούμε, της Καλαμαριάς, παραδείγματος χάρη Νέα Κρίνη, οι κάτοικοι μαζεύτηκαν κάποια στιγμή και είπαν: εδώ δεν έχουμε τίποτα από άποψη πολιτισμού. Να φτιάξουμε ένα σύλλογο. Πώς το ονομάζουμε το σύλλογο? Εμείς είμαστε πρόσφυγες, κρινιώτες από τη Μικρά Ασία κτλ. Αγία Παρασκευή, και φτιάξαν ένα σύλλογο προσφύγων κτλ. Το ίδιο έγινε και σε μια άλλη περιοχή. Αυτός ο σύλλογος μπορεί να έχει αυτή τη στιγμή 500-600 μέλη. Και μετά δημιουργήθηκε και δεύτερος σύλλογος. Σε τοπικό επίπεδο όμως. Το ενδιαφέρον αυτό όμως, αν το δούμε να επεκτείνεται και σε ζητήματα καθημερινότητας, επιβίωσης, εργασίας, καθαριότητας, πολιτισμού, δίνει μια άλλη εικόνα της γειτονιάς, της πόλης. Της πόλης στο σύνολό της, αλλά και των επιμέρους τμήματων αυτής της πόλης, που τη λέμε Καλαμαριά και λέμε Δήμος Καλαμαριάς. Δήμος Καλαμαριάς αποτελείται από πολλές μικρές Καλαμαριές. Μάλιστα. Που έχουν και τα δικά τους. Εγώ λέω ότι σήμερα δεν έχουμε αυτοδιοίκηση, έχουμε ετεροδιοίκηση. Και πάντα είχαμε ετεροδιοίκηση. Πού είναι ο πολίτης? Συμφωνώ, ετεροδιοίκηση. Πού είναι ο πολίτης δηλαδή? Πώς αυτοδιοικούμαστε? Αυτό δεν ισχύει. Έχουμε τον πολίτη απόντα, έχουμε τον πολίτη καταναλωτή ψηφοφόρο, έχουμε τον πολίτη ο οποίος αναθέτει. Όλα αυτά ήταν προβληματισμοί οι οποίοι μας οδήγησαν στο να πάρουμε ένα μεγάλο ρίσκο και να τραβήξουμε μια γραμμή και να πούμε ότι πρέπει να ψάξουμε και να βρούμε έναν άλλον τρόπο, όχι επειδή είναι ένα καπρίτσιο δικό μας ή επειδή θέλουμε να διαφοροποιούμαστε, γιατί οι ανάγκες της εποχής είναι τόσο αυξημένες που δεν μπορεί ο συγκεντρωτισμός να καλύψει, να δώσει λύσεις, να δώσει απαντήσεις. Στις πιο δύσκολες στιγμές ενός λαού γίνεται συνεργασία. Υπάρχει κινητοποίηση δυνάμεων, ανθρώπινων δυνάμεων. Και αυτό προσπαθήσαμε να κάνουμε τώρα. Μέσα από τις δικές σας κινήσεις, γιατί ξέρω εμείς ξεκινήσαμε λίγο ανάποδα, όπως ξέρεις. Είχαμε ξεκινήσει με δομές αλληλεγγύης, με παζάρια χωρίς μεσάζοντες, το αγροτικό παντοπολείο ή το δίκτυο ανταλλαγής υπηρεσιών και προϊόντων, το κοινό. Κάτι παρόμοιο. Με το ΤΕΜ. Το ΤΕΜ ήταν ο δάσκαλός μας. Και τον Κολέμπα θα το χαρακτηρίσω δάσκαλο, γιατί έχουμε διαβάσει πάρα πολλά κείμενά του. Εμπνευστήκαμε. Λοιπόν, ξεκινήσαμε με τις δομές αλληλεγγύης, γιατί ήταν πρώτη στη ανάγκη το να βοηθήσεις τον συνάνθρωπό σου. Και μετά, σε δεύτερη φάση, είπαμε ότι αυτό απελευθερώνει μέσα μας κάποιες καινούργιες δυνάμεις, που είναι τι? Είναι η πρωτοβουλία του κάθε ανθρώπου, η γνώμη του, η οποία πρέπει να ακούγεται, η φωνή της τοπικής κοινωνίας, η οποία πρέπει να ακούγεται. Άρα λοιπόν τι κάνουμε? Προχωράμε, κάνουμε ένα κάλεσμα σε όλο το λαό της Καλαμαριάς. Όχι συνολικά, αλλά κατά τόπους. Πρώτα στο Βυζάντιο, μετά στο Παντελεήμονα, μετά στη Γκρίνη, μετά στο Καραμπουρνάκι κλπ. Και λέμε ότι σας καλούμε με ένα απλό ερώτημα. Μπορεί να υπάρξει πραγματική αυτοδιοίκηση? Μήπως είναι η στιγμή να ξαναβρούμε τον πολίτη μέσα μας κτλ. Με ερωτήματα καλέσαμε τον κόσμο. Όχι ελάτε να σας πούμε. Ωραία. Λοιπόν, και εκεί
όταν έγινε η πρώτη συνάντηση, τα ερωτήματα αυτά απαντήθηκαν με τον α, β, γ τρόπο και στο τέλος υπήρξε μια σύνθεση και μια συμφωνία ότι μπορούμε να συγκροτήσουμε μια τοπική συνέλευση που να συνεχίσει την λειτουργία της στο διηνεκές. Όσο υπάρχουν άνθρωποι που ενδιαφέρονται για τα προβλήματα της γειτονιάς τους, να μπορεί να συνεχίζει τη λειτουργία της και να δίνονται λύσεις και απαντήσεις. Αυτό έγινε σε 5 μικρούς δήμους, θα έλεγα, της Καλαμαριάς. Σε 5 τοπικές ενότητες, ας το πούμε και έτσι, της Καλαμαριάς. Λοιπόν, το αποτέλεσμα ήταν ενθαρρυντικό για μας. Είδαμε ότι υπήρξε ανταπόκριση και ένα πνεύμα συνεργασίας και γεννηθήκαμε μετά εμείς. Μετά αυτές οι 5 συνελεύσεις έβαλαν στον εαυτό τους το ερώτημα: μπορούμε αυτή τη φωνή, αυτό τον τρόπο λειτουργίας να το μεταφέρουμε σε δημοτικό επίπεδο? Μάλιστα. Και εκεί προέκυψε το σχήμα με το οποίο κατεβαίνουμε τώρα στις εκλογές, η κίνηση ενεργών πολιτών Καλαμαριάς δηλαδή. Μας ρωτάνε πολλές φορές από ποιον στηρίζεστε, είσαστε ανεξάρτητοι? Εμείς απαντάμε λίγο περίεργα, λέμε δεν είμαστε ανεξάρτητοι, στηριζόμαστε από τις τοπικές συνελεύσεις. Παλιότερα υπήρχαν τα συνοικιακά συμβούλια, αλλά τα οποία είχαν τη δική τους παθογένεια και ήταν από τα πάνω φτιαγμένα. Στήθηκαν τα συνοικιακά συμβούλια, δεν ρωτήθηκε ο κόσμος θέλετε να κάνουμε συνοικιακό συμβούλιο. Είπε ο Δήμος κάποια φορά, ιδρύω συνοικιακό συμβούλιο. Δεν γίνονται έτσι αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό και δεν επιβίωσε. Αναρωτιέμαι τώρα που συζητάμε και που σ' ακούω, ένα μάθημα αυτοδιοίκησης δεν μπορούσε να υπάρξει στο σχολείο? Πόσο ωραία τα λες. Ένα μάθημα δημοκρατίας δεν θα μπορούσε να υπάρξει στο σχολείο? Ένα μάθημα αυτοδιοίκησης. Γιατί επειδή βρίσκομαι στην αυτοδιοίκηση 7 χρόνια τώρα και έχω δει όλο το φάσμα της λειτουργίας, είναι πραγματικά τόσο μεγάλο, τόσο μεγάλη η ύλη των θεμάτων που άπτονται της ζωής του πολίτη, που υποχρεωτικά θα έπρεπε να υπάρχει ένα μάθημα αυτοδιοίκησης στα σχολεία, έτσι ώστε να καταλαβαίνει και από μικρός ο καθένας ότι η αυτοδιοίκηση δεν είναι ο δήμαρχος, ρε παιδιά. Ακριβώς. Όταν μιλά σήμερα στην Ελλάδα για αυτοδιοίκηση, λένε ο δήμαρχος θα είναι. Ο δήμαρχος. Αυτοδιοίκηση δεν είναι ο δήμαρχος. Αυτοδιοίκηση είναι 1002 άλλα πράγματα. Είναι από κοινωνικές υπηρεσίες μέχρι σχολεία, παιδικούς σταθμούς, δίκτυα αλληλεγγύης, δημιουργία θέσεων εργασίας, οικολογική ανάπτυξη. Λες και έχεις διαβάσει πραγματικά αυτό το χάρτη. Λοιπόν, από ανάπτυξη θα λέγει. Όχι ανάπτυξη, από ανάπτυξη θα λέγει. Δεν υπάρχει ανακύκλωση. Κατά την άποψή μου είχε γίνει μια μεγάλη καμπάνια για την ανακύκλωση, μάλλον επειδή ήταν της μόδας το θέμα και επειδή θέλαν και οι Δήμοι να δείξουν ότι είναι ευαίσθητοι απέναντι στα περιβαλλοντικά ζητήματα. Και προφανώς υπήρχαν και ευρωπαϊκά κονδύλια. Έβαλε ένα μπλε κάδο, άλλοι βάλανε 3 κάδους κτλ. Αποτέλεσμα υπήρξε ποτέ από τον πολίτη, λέω. Μια ερώτηση στο Δήμο: τι τα κάνετε αυτά, πού τα πάτε, πόσο τα πουλάτε, πώς ανακυκλώνονται, τι όφελος έχω εγώ τελικά, εκτός από το ότι δεν είναι πεταμένα στους δρόμους, υπάρχει ανταποδοτικότητα? Δεν υπήρξε ποτέ αυτή η ερώτηση. Εν πάση περιπτώσει, το σύστημα της ανακύκλωσης όντως δεν λειτουργεί. Και αυτό δίνει την δυνατότητα, δυστυχώς, στον όποιο φούχτελ να έρχεται στην Ελλάδα και να παίρνει πακέτο όλα τα σκουπίδια και αυτά μαζί, αγοράζουν στα σκουπίδια μας. Μάλιστα. Λοιπόν, το ξέρουμε, αυτό είναι γεγονός. Ήρθε στη Θεσσαλονίκη ο φούχτελ, η έδρα είναι, από ό,τι ξέρω, η Θεσσαλονίκη. Η Θεσσαλονίκη, ναι. Και αυτό είναι το επίδικο, τη αγορά των σκουπιδιών. Τώρα, τι μπορεί να γίνει σε αυτή την περίπτωση? Είχαμε κάνει μια εκδήλωση ως κίνηση πολιτών, πάρα πολύ έγκαιρα, για το θέμα των σκουπιδιών. Είχαμε κάνει και πριν από χρόνια πάλι την ίδια εκδήλωση με το σύνθημα «Τα σκουπίδια δεν είναι για πέταμα», όπου βέβαια υπάρχει ένα ολοκληρωμένο σύστημα διαχείρισης απορριμμάτων που λέει ότι τα σκουπίδια μπορούν να μειώνονται στην πηγή τους. Μάλιστα.
Υπάρχει το δεύτερο στάδιο, υπάρχει κομποστοποίηση. Οπότε στη τελική φάση αυτό που πετάει να είναι πολύ λίγο, κάτι πολύ μικρό. Και να έχουμε μετά και τα οργανικά τα οποία μπορούν να περάσουν στην κομποστοποίηση με αυτά και τα άλλα τα οποία να επαναχρησιμοποιούνται όσα είναι για επαναχρησιμοποίηση, γιατί έχουμε και τέτοια. Και μετά να υπάρχει ο κύκλος της ανακύκλωσης, ο οποίος θα είναι ουσιαστικός και θα έχει και ανταποδοτικότητα. Η ανταποδοτικότητα μπορεί να είναι πολλών ειδών ανταποδοτικότητα. Δηλαδή για τον πολίτη μιας περιοχής μπορεί η ανταποδοτικότητα να μεταφράζεται όχι σε χρήμα, αλλά εν πάση περιπτώσει έμεσα σε μείωση των δημοτικών τελών. Μάλιστα. Όσο λιγότερα σκουπίδια κατεβάζεις, τόσο λιγότερα δημοτικά τέλη θα πληρώνεις. Εμείς χαρακτηρίζουμε τα σκουπίδια κοινωνικό αγαθό. Ο καθένας, ας πούμε, όταν τα βάζει σε ένα κάδο και μετά πάει σε ένα σύστημα, αν υπάρχει ένα σύστημα επαναχρησιμοποίησης και ανάκτησης υλικών από τα απορρίμματα, αυτό το πράγμα είναι δηλαδή στην ουσία ένα αγαθό, γιατί έτσι επιστρέφει προς τα πίσω. Ως παράδειγμα για τα οργανικά. Τα οργανικά είναι το κατεξοχήν ζήτημα, γιατί στην Ελλάδα από τις μελέτες που έχουμε κάνει, παράδειγμα στη Θεσσαλία, φτάνει μέχρι και το 50% των απορριμμάτων να είναι οργανικά. Μάλιστα. Και τι έχει γίνει? Αυτά τα οργανικά, έτσι, παίρνονται από τα χωράφια μας και πάνε στις πόλεις, καταναλώνονται και μετά γίνονται απορρίμματα. Οι αγρότες, για να αντικαταστήσουν την οργανική ύλη που φεύγει από τα χωράφια τους, πρέπει να βάλουν λιπάσματα. Χημικά. Ενώ στην ουσία, ναι, αυτά τα οργανικά που πάνε και είναι απόβλητα στις πόλεις θα πρέπει να επιστρέψουν πάλι στα χωράφια μας με τη μορφή οργανικού λιπάσματος. Και αυτή η δυνατότητα υπάρχει και τεχνητά, και εγώ έχω πάει σε μια περιοχή στη Γερμανία και είδα σε μια περιοχή με μια πόλη 150.000 κατοίκων όπως ο Βόλος και γύρω-γύρω μικρούς συνοικισμούς και μεγαλύτερους, γύρω στους 300.000 κατοίκους. Περιφερειακά, και όχι μόνο μεγάλη μονάδα, περιφερειακά, για να μην υπάρχουν μικρές αποστάσεις, αυτό που λέμε έτσι, να μην υπάρχουν μεγάλες μεταφορές. Η μεγαλύτερη απόσταση, ας πούμε, μεταφοράς των οργανικών υπολειμμάτων είναι 10 χιλιόμετρα. Υπάρχουν λοιπόν κάπου 10 αποκεντρωμένα επιχειρήσεις μικρές, έτσι, λιπασματοποίησης, όπου μαζεύουν όλα τα οργανικά και από τις πόλεις με ιδιαίτερο κάδο, αλλά και φέρνουν και οι ίδιοι αγρότες ό,τι υπολείμματα έχουν από τα χωράφια τους, και παράγεται ένα εξαίσιο λίπασμα, το οποίο έτσι παίρνουν πίσω πάλι οι αγρότες με χαμηλή τιμή, έτσι, και το χρησιμοποιούν. Αυτό δηλαδή που είπα πριν, ότι φεύγει η οργανική ύλη από τη γη που καλλιεργείται και ξαναεπιστρέφει, όχι 100% έτσι, αλλά σε ένα μεγάλο μέρος ξαναεπιστρέφει πίσω, γιατί στην ουσία είναι απαραίτητο για να παραχθεί, έτσι, φυτική παραγωγή. Λοιπόν, το θέμα των σκουπιδιών είναι πολύ σημαντικό και η οποιαδήποτε κίνηση πολιτών, έτσι, δημοτική, θα πρέπει να το έχει μέσα στο πρόγραμμά του σαν πολύ βασικό στοιχείο. Όπως επίσης και το θέμα της ενέργειας, φαντάζομαι. Το νερό, σαφέστατα, και το θέμα της ενέργειας. Γενικά δηλαδή τα λεγόμενα κοινωνικά αγαθά, έτσι, τα κοινά, αυτά τα συλλογικά αγαθά, θα πρέπει να είναι η βάση από την οποία μπορούμε να ξεκινήσουμε την τοπική οικονομία σε έναν δήμο, έτσι, εκτός από, όπως είπα πριν, τον αγροδιατροφικό τομέα. Και στη συνέχεια βέβαια και ο τουρισμός μπορεί να συνδεθεί με όλα αυτά, έτσι, με τα τοπικά προϊόντα, αντί σε όλα τα ξενοδοχεία εδώ το πήλιο να προσφέρουν πρωινά μέσα σε που είναι εισαγόμενα. Η πλαστική μαρμελάδα στη μερίδα. Να μην έχουν τοπικά προϊόντα, ας πούμε, δηλαδή να συνδεθεί και ο τουρισμός, έτσι, με την τοπικότητα, και μέσα από εκεί νομίζω ότι θα
εξασφαλίζεται ένα εισόδημα αρκετό, έτσι, και για τους αγρότες αλλά και όσους ασχολούνται με τον τουρισμό κτλ. Δηλαδή, προς τα εκεί νομίζω ότι πρέπει να στραφούν όλες οι κινήσεις πολιτών που αρχίζουν και διεκδικούν πια τον Δήμο. Και αν αυτό το κατορθώσουν, έτσι, προωθώντας αυτό που είπα πριν, τον συμμετοχικό προϋπολογισμό, δηλαδή αναγκάσουν κατά κάποιο τρόπο τον Δήμο, έτσι, να λειτουργήσει με βάση τις συνελεύσεις των συνοικιών, αυτό θα είναι ένα πολύ μεγάλο βήμα για να προχωρήσουμε παραπέρα. Ο συμμετοχικός προϋπολογισμός είναι ένα από τα εργαλεία που προτείνουμε και εμείς. Υπάρχει στην ιδρυτική μας διακήρυξη, βέβαια. Μάλιστα. Και παλιότερα το φέραμε και στο Δημοτικό Συμβούλιο και έχουμε και απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου από το 2006 για συμμετοχικό προϋπολογισμό. Και... Αυτό το λέω για την ιστορία, γιατί μόνο για την ιστορία είναι αυτό. Ποτέ δεν εφαρμόστηκε, βέβαια. Αχ, πού είσαι Ρουσόπουλε με τη χάρτα σου, λοιπόν. Λοιπόν, ναι, να το ψηφίσουμε. Και αυτό να το ψηφίσουμε. Όλα τα ψηφίζουμε. Στο Δημοτικό Συμβούλιο Καλαμαριάς, ό,τι ψήφισμα για να φέρεις, το περνάμε έτσι, το ψηφίζουμε όλα. Δεν είναι ανέξοδα αυτά. Λοιπόν, επειδή παρακολουθώ τις καινούργιες τέτοιες δημοτικές κινήσεις, βλέπω ότι σε πολλές από αυτές ο συμμετοχικός προϋπολογισμός μπαίνει μέσα στο πρόγραμμά τους. Είναι δηλαδή... Και από αυτό. Έχουμε και από αυτό. Και όλοι ρωτάγαν τι εννοείται, τώρα αρχίζει και παίρνει μπρος. Αρχίζει να διευρύνεται ο κόσμος, ο πληθυσμός, ας πούμε. Μόνο να μην καταντήσαν την ανακύκλωση. Υπάρχει μια διαφορά. Είναι κάποιοι που το λένε και είναι και κάποιοι που το κάνουν. Αυτό είναι. Δηλαδή, άλλο να το συμπεριλάβεις στη διακήρυξή σου, άλλο να το κάνεις πράξη. Εμείς προσπαθούμε να το κάνουμε πράξη. Μπορεί να μην έχουμε φτάσει στην ολοκλήρωση της λειτουργίας της άμεσης δημοκρατίας και σίγουρα δεν έχουμε φτάσει, αλλά προσπαθούμε να το κάνουμε πράξη. Κάναμε τα πρώτα βήματα και δημιουργήσαμε ανοίξαμε ένα δρόμο και ένα θεσμό. Τα τοπικά δημοψηφίσματα τα έχετε? Ναι, βέβαια. Αυτό θα το δεύτερο που θα μετά το συμμετοχικό προϋπολογισμό είναι τα τοπικά δημοψηφίσματα. Είναι η σύνδεση που είχα πει και στην αρχή των αποφάσεων των τοπικών συνελεύσεων. Οι τοπικές συνελεύσεις ενημερώνονται για όλα τα θέματα που έρχονται στο Δημοτικό Συμβούλιο. Τα οποία θέματα, αν έχουμε εμείς τη διοίκηση, θα είναι θέματα που θα φέρουν οι ίδιες οι τοπικές συνελεύσεις. Η ημερήσια διάταξη δηλαδή θα περιλαμβάνει τα θέματα αυτά. Εκτός βέβαια από κάποια ίσως υπηρεσιακά θέματα, τρέχοντα, αλλά τα μεγάλα ζητήματα είναι αυτά τα οποία θα εισηγούνται με αποφάσεις δικές τους οι τοπικές συνελεύσεις και θα πρέπει επ' αυτού να γίνεται συζήτηση για την υλοποίησή τους και την πραγμάτωση. Δύσκολα πράγματα. Τι μου λέτε τώρα, να παίρνω μέρος σε τοπικές συνελεύσεις? Κάθε πότε θα παίρνω μέρος? Έχω εγώ χρόνο να κάνω τέτοια πράγματα? Θα με καλείς σε κάποιες συνεδριάσεις ορών κλπ. Νομίζω ότι πρέπει να δώσω μια απάντηση σε αυτό. Δώσε οπωσδήποτε, γιατί θα σε ρωτούσα κι εγώ. Ναι. Τα πράγματα είναι πολύ πιο εύκολα από ό,τι τα φανταζόμαστε. Μπορεί να υπάρχει, το ίντερνετ βοηθάει παντού. Μπορεί να βοηθάει και σε αυτό. Κάναμε μια κουβέντα στην αρχή για τα κινήματα και σου είχα πει ότι τα κινήματα δεν είναι αντίθετα με την οργάνωση, η οργάνωση δεν είναι αντίθετη με το κίνημα. Άρα λοιπόν όλα τα πράγματα θέλουν μια οργάνωση, μια συστηματοποίηση. Αναφερθήκαμε στο Μπούξιν, ένα από τα βιβλία του είναι «Αυτορμητισμός και οργάνωση». Λοιπόν, εκεί πραγματικά καταδεικνύει πριν από δεκαετίες, έτσι, την ανάγκη. Άρα λοιπόν έτσι συντομεύεις και το χρόνο που θα χρειαστεί να ξοδέψεις εσύ κτλ. Αν υπάρχει προγραμματισμός ότι κάθε μήνα, την τάδε μέρα, την πρώτη Κυριακή του μήνα, θα υπάρχει το ραντεβού ή του διμήνου ή του τριμήνου και θα υπάρχουν αυτά τα θέματα και θα ξέρει ο άλλος τι θέματα. Και αυτά τα θέματα, ναι, από πριν πρέπει να κινηθούν, να συμμετήσει ο καθένας απόψεις κτλ. Και γίνεται προτάσεις. Και υπάρχουν συγκεκριμένες προτάσεις. Έρχομαι έτοιμος, καταθέτω τις προτάσεις μου, συζητάω, συναποφασίζω, πάω στο Δημοτικό Συμβούλιο ή πάω
στην υλοποίηση, στην τεχνική υπηρεσία ή ξέρω εγώ, στην Αντιδημαρχία Κοινωνικής Πολιτικής. Μοιράζονται. Λοιπόν, υπάρχει τρόπος. Υπάρχει τρόπος για να μην φαίνονται όλα αυτά ότι είναι ένα βουνό, αλλά υπάρχει ο τρόπος για να γίνει λειτουργική η τοπική συνέλευση και να μην είναι μια συνέλευση όπου συζητάμε επί ώρες και δεν βγάζουμε συμπέρασμα και γίνεται ένα χάος. Όχι. Προσπαθήσαμε να το συστηματοποιήσουμε, τα καταφέραμε. Βάζαμε πάντοτε ένα χρόνο. Η τοπική συνέλευση αρχίζει 7 η ώρα και τελειώνει σε 9. Τίποτα άλλο. 9 η ώρα τελειώνει. Αλλά και 7 η ώρα ακριβώς αρχίζει. Άρα ο καθένας ξέρει ακριβώς το 2ωρο αυτό είναι αφιερωμένο εκεί. Εξ ανάγκης όμως, έτσι, όχι από κάποια παιδεία. Έχουμε βέβαια τις καταβολές από το 40, από την τουρκοκρατία κτλ. Έχουμε καταβολές τέτοιες, αλλά σήμερα εξ ανάγκης έρχεται και δεν υπάρχει άλλη απάντηση. Αν δεν υπάρχει αυτό, δεν υπάρχει τίποτε άλλο για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Και σήμερα δεν είναι γνωστά, αλλά εμπολής επιβιώνουμε, επειδή ο ένας βοηθάει τον άλλον. Είτε ο πατέρας το παιδί, είτε όταν είναι ψιό, είτε ο παππούς τον εγγονό, είτε ο γείτονας με δανεικά προς το γείτονα ή με πάμπερς για το παιδί της γειτόνισσας, γιατί η γειτόνισσα είναι άνεργη και ο άντρας απολύθηκε και αυτός. Λειτουργούμε μέσα σε ένα με τέτοιο πνεύμα σήμερα. Μάθαμε. Μάθαμε να λειτουργούμε. Αυτό το πνεύμα θα μας σώσει. Να συμφωνήσω ότι και εμείς έχουμε την ανακλητότητα και την εναλλαγή. Και τι εννοώ, ότι κάθε 2,5 χρόνια αλλάζουν οι δημοτικοί σύμβουλοι, οι οποίοι θα εκλεγούν και ο επικεφαλής. Και επίσης, αν δεν μεταφέρουν οι δημοτικοί σύμβουλοι τις αποφάσεις των τοπικών συνελεύσεων στο Δημοτικό Συμβούλιο, θα ανακαλούνται. Μάλιστα. Υπάρχει και αυτό μέσα δηλαδή, στην ιδρυτική μας διακήρυξη. Υπάρχει λογοδοσία συνεχής. Βεβαίως, υπάρχει μια αλληλοπεριχώρηση, θα λέγαμε, έτσι με έναν άλλον όρο. Σε ελέγχει κανείς. Ναι. Ναι. Παρά μόνο η ανώτερη εξουσία, το κεντρικό κράτος. Ακριβώς. Αυτό είναι πιο εύκολο από το να σε ελέγχουν οι πολίτες. Αλλά εμείς επιλέγουμε το δεύτερο, το δύσκολο δρόμο, γιατί είναι προς το συμφέρον όλων. Σας εύχομαι να το πάθετε κιόλας. Ευχαριστούμε.